Τον αγώνα σας το προσφέρει η ψαροταβέρνα ο Γιώργος, το στέκι των Καλοφαγάδων. Ένας υπέροχος χώρος σας περιμένει στο Δήμο Δέλτα, στην καρδιά της Σύνδου, στον πεζόδρομο, για να απολαύσετε κρεατικά, ψαρικά και όχι μόνο, σε ένα ζεστό και ευχάριστο περιβάλλον. 2310 796 749. Ο χώρος διατίθεται και για κοινωνικές εκδηλώσεις. Ψαροταβέρνα ο Γιώργος, για να περνάς ευχάριστα, στην καρδιά της Σύνδου. Σας προσφέρει τον αγώνα. Που έδιωξε, γύρισε τώρα γρήγορα, βάζει τα πόδια του Καπρέτσος, θα γίνει ένα σούτ εκεί στη βαθιά, σέντρα τώρα που θα κάνει. Η μπάλα από κοντά, δοκιμάζει το σούτ, εδώ χάνεται ευκαιρία από τον Τάγκα που ο Καπρέτζης με τα πόδια έδιωξε. Η πρώτη μεγάλη φάση του αγώνα χάνεται. Την μπάλα στα πόδια τώρα για τον παίχτη της Ομόνοιας Σύνδου. Παστρομάς προσπάθησε, έβαλε το κορμί του εκεί ο Μέρτζα. Το γύρισμα από κοντά, ευκαιρία που δημιουργείται από τον παίκτη της Ομόνοιας Σύνδου, δεν μπορέσει να νικήσει τον Καραπέτσι της Ομόνοιας Σύνδου. 21ο λεπτό. Ιωνικός Ομόνια Σύνδου πάντα στο 0-0. Η μπάλα μπροστά τώρα, για να δούμε. Ενοχίδης θα κάνει παλιά. Η κίνηση, για να δούμε. Προσπαθεί να περάσει ο Φουστέρης. Προσπαθεί να γυρίσει. Θα σουτάρει τώρα από τα πλάγια. Καλή ενέργεια που έκανε εδώ ο νεαρός επιθετικός του Ιωνικού, αλλά η μπάλα πάνω από το δοκάρι του Γερακούδη out. Αυτές είναι οι ιδέες των δύο ομάδων. Να δούμε τώρα αυτή τη φάση από δεξιά με τον Παγούλα, ο οποίος προσπαθεί να αλλάξει την μπάλα. Το σουτ που έγινε δεν πέρασε όμως, με αποτέλεσμα κατάληξη out. Άνοιξε χώρο τώρα ο Μιμικόπουλος. Ο Γιατζής βγάζει μπαλιά και προσπαθεί να τρέξει. Για να δούμε τώρα. Ηλιάδης θέλει να κάνει την κίνηση μόνος του. Πατάει την μπάλα. Εδώ διαμαρτυρήσατε τη φάση για τον Ιωνικό. Τίποτα λέει ο Μιχάλης Ψιλιτέλης που δείχνει συνέχεια στο παιχνίδι. Φουστέρης. Ανοίγει ωραία. Ο Βογιατζής θα κάνει σέντρα. Εξαπαφής θα διώξει την μπάλα ο Ματζήρης. Πάει να πιέσει ο Μπαστουρμάς, ο οποίος κερδίζει την μπάλα. Σουτάρει και η μπάλα φεύγει επικίνδυνα. Χάνεται πολύ μεγάλη ευκαιρία για την Ομόνια Σύνδου από τον Μπαστουρμά, ο οποίος έκανε το σούτ, αλλά κονταρίστηκε η μπάλα στην αγωνία. Για να δούμε το φινάλε. Βαθιά παλιά τώρα που γίνεται, η κεφαλιά, η μπάλα τελικά σχεδόν λίγο πριν τη γραμμή. Απομακρύνει αμυντική της Ομόνοιας Σύνδου και χάνεται μεγάλη ευκαιρία για τον Ιωνικό. Χατζημιχαήλ. Ντάγκας. Μπροστά η Ομόνια Σύνδου. Δοκιμάζει τη σέντρα. Βγαίνει με τα πόδια ο Καραπέτσης λίγο επικίνδυνα, αλλά ευτυχώς δεν βρήκε την πορεία της μπάλας, με αποτέλεσμα κατάληξη out. Τον αγώνα σας το προσφέρει η ψαροταβέρνα ο Γιώργος, το στέκι των Καλοφαγάδων. Ένας υπέροχος χώρος σας περιμένει στο Δήμο Δέλτα, στην καρδιά της Σύνδου, στον πεζόδρομο, για να απολαύσετε κρεατικά, ψαρικά και όχι μόνο, σε ένα ζεστό και ευχάριστο περιβάλλον. 2310 796 749. Ο χώρος διατίθεται και για κοινωνικές εκδηλώσεις. Ψαροταβέρνα ο Γιώργος, για να περνάς ευχάριστα, στην καρδιά της Σύνδου.
σας προσφέρει τον αγώνα. Τον αγώνα σας το προσφέρει η Ψαροταβέρνα ο Γιώργος, το στέκι των Καλοφαγάδων. Ένας υπέροχος χώρος σας περιμένει στο Δήμο Δέλτα, στην καρδιά της Σύνδου, στον πεζόδρομο, για να απολαύσετε
κρεατικά, ψαρικά και όχι μόνο, σε ένα ζεστό και ευχάριστο περιβάλλον. 2310 796 749. Ο χώρος διατίθεται και για κοινωνικές εκδηλώσεις. Ψαροταβέρνα ο Γιώργος, για να περνάς ευχάριστα στην καρδιά της Ίνδου. Σας προσφέρει τον αγώνα